Γεια σας. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ σήμερα στο τέταρτο επεισόδιο στη σειρά, το οποίο είναι μια συνέχεια του προηγούμενου. Στη σειρά μας ακούγοντας τους σκύλους, μαζί με την Εύη. Μια σειρά παρουσιάσεων και την ευζοία των σκύλων. Και σήμερα θα μιλήσουμε στη συνέχεια από το προηγούμενο επεισόδιο για το πόσο εύκολη γίνεται η φροντίδα και η εκπαίδευση του σκύλου όταν γνωρίζουμε τη γλώσσα του, με λίγο περισσότερα παραδείγματα να γίνουμε έτσι λίγο πιο συγκεκριμένοι. Είμαστε η Εύη Καπανιέρη και η Χρύσα Τσίπη. Δεν θα σας πούμε όλες τις λεπτομέρειες για εμάς, το αναφέραμε στα προηγούμενα επεισόδια. Μπορείτε όμως να διαβάσετε, αν θέλετε, πάνω στην εικόνα τις πληροφορίες για εμάς. Πάμε να δούμε στο επόμενο που η Εύη σιγά σιγά θα μας βάλει στο σημερινό επεισόδιο για να δείτε τι έχουμε ετοιμάσει για σας σήμερα. Λοιπόν, αφού συζητήσαμε έτσι για το πώς μπαίνουμε στη διαδικασία να σκεφτούμε την εμπειρία του σκύλου, να τον κατανοούμε και να τον παρατηρούμε, τώρα σιγά σιγά μπαίνουμε να σας δίνουμε και περισσότερες πρακτικές συμβουλές για να μπορείτε να κάνετε την καθημερινότητά σας πιο εύκολη. Οπότε σε αυτό το επεισόδιο θα συζητήσουμε για το τι χρειάζεται να ξέρει ο σκύλος, μέσα σε εισαγωγικά, γιατί θα δούμε ότι πολλά ήδη τα ξέρει ο σκύλος, και πόσο σημαντικό είναι το πώς επικοινωνώ κι εγώ με το σώμα μου. Για να δούμε λοιπόν. Στην καθημερινή φροντίδα του σκύλου προσέχουμε πώς του βάζουμε το σαμαράκι, πώς βγαίνουμε για βόλτα, πώς του προσφέρουμε φαγητό και ακόμα και το πώς κινούμαστε στο σπίτι. Έτσι, πολύ απλά πράγματα που κάνουμε συνέχεια κάθε μέρα με τους σκύλους και επηρεάζουν πάρα πολύ τη συμπεριφορά του. Πολλά από αυτά δεν τα σκέφτονται οι άνθρωποι αν δεν τα ξέρουν. Και όλα παίζουν τεράστιο ρόλο στο πόσο άνετα αισθάνεται ο σκύλος μαζί μας και στο πόσες επιλογές μπορούμε να του δίνουμε. Για να δούμε λοιπόν παραδείγματα σιγά σιγά. Εδώ τράβηξα ένα βίντεο και κράτησα τα screenshot για να σας δείξω πώς του βάζουμε το σαμαράκι και με ποιο τρόπο για να είναι και ο σκύλος άνετος. Οπότε εδώ έχει ενθουσιαστεί ο Μπάντζο για να βγει βόλτα, του κάνω το σήμα με την παλάμη, έχω το σώμα μου στο πλάι και κινούμαι αργά. Κάθομαι στα γόνατα για να τον αφήσω να έρθει και είχε πολύ ενδιαφέρον γιατί έχει έρθει και η Μπέτη για να δει τι γίνεται κυρίως, γιατί είχα καλέσει τον Πάντζο για να τον βγάλω βόλτα. Η Μπέτη είχε βγει πριν, αλλά ήρθε γιατί είδε που είχα βάλει την κάμερα, κατάλαβε ότι κάτι γίνεται περίεργο και ήρθε να παρατηρήσει. Και επίσης αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον και το συζητάμε συνέχεια όταν παρατηρούμε βίντεο, πώς αντιλαμβάνονται το κάτι διαφορετικό που γίνεται. Οπότε το πολύ ενδιαφέρον εδώ είναι ότι ο Μπάντζο παρεκκλίνει, έρχεται από πίσω μου, γιατί η Μπέτη κάθεται μπροστά και για να αποφύγει έτσι να την πλησιάσει πολύ, γιατί είναι πιο ευγενικό, ήρθε από πίσω. Φροντίζουμε το σημείο που θα βάλουμε το σαμαράκι στο σκύλο και να μην έχει ολισθηρή επιφάνεια από κάτω. Βάζουμε έτσι πάντα να υπάρχει ένα χαλάκι για να μην γλιστράει ο σκύλος. Αυτό το κάνει και νιώθει πολύ πιο άνετα. Και επίσης να έχει χώρο να μας πλησιάσει. Να μην είναι κάπου δηλαδή στενά. Έχω το σώμα μου γυρισμένο στο πλάι, έρχεται ο Πάντζο, βάζει το σαμαράκι και μετά πάλι ευγενικά στο πλάι και ήρεμα του βάζω και τα κλεψάκια από πίσω. Δεν σκύβουμε πάνω από το σκύλο και δεν έτσι κάνουμε έντονες κινήσεις και αυτό κάνει τη διαδικασία πολύ πιο άνετη. Και για να δούμε και πώς προσφέρουμε φαγητό. Τράβηξα και ένα βίντεο για να δείξω πώς μπορούμε να προσφέρουμε φαγητό στο σκύλο και να είμαστε και εμείς ευγενικοί στη γλώσσα μας και βοηθάει πολύ και όταν οι σκύλοι είναι πολύ ενθουσιασμένοι έτσι, με το φαγητό. Οπότε κινούμε πάλι αργά, βάζω το φαγάκι. Δεν χρειάζεται να ζητάμε από το σκύλο να κάθεται ή κάτι συγκεκριμένο. Της κάνω λίγο το σήμα με την παλάμη, ευγενικά το αφήνω κάτω και τρώει. Δεν χρειάζεται ούτε να κάνουμε έντονες κινήσεις, ούτε να φωνάζουμε, ούτε να... Δηλαδή το πόσο ήρεμοι είμαστε και ήρεμες επηρεάζει πολύ και τη συμπεριφορά του σκύλου. Και το άλλο είναι, πάλι χθες έτρωγα πεπόνι και ήρθε ο Μπάντζο και μου ζήτησε.
και του έδωσα και σκέφτηκα να το τραβήξω και να συζητήσουμε έτσι ότι όλα αυτά που λέμε είναι για να δώσουμε και στον κόσμο να καταλάβει ότι δεν χρειάζεται να είμαστε αυστηροί, δεν χρειάζεται να είμαστε υπερβολικοί και υπερβολικές και όσο περισσότερο ασφαλής αισθάνεται ο σκύλος, τόσο περισσότερο εκφράζει και προτιμήσεις. Οπότε θέλουμε έτσι να δώσουμε και αυτή την τροφή για σκέψη και να σας παροτρύνουμε να το παρατηρήσετε ότι όσο περισσότερο ησυχάζουμε και παρατηρούμε το σκύλο και τον αφήνουμε να εκφραστεί, τόσο περισσότερα μας δείχνει. Οπότε αυτοί οι αυστηροί κανόνες του μαλώνω το σκύλο, δεν τον αφήνουν να κάνει εκείνο, ότι όλη αυτή η αυστηρότητα δεν χρειάζεται γιατί πραγματικά μπορούμε με ευγένεια να βάλουμε όρια και, και να μην έτσι εμποδίσουμε και την έκφραση του σκύλου. Για να Να δούμε. είμαστε και ανοιχτοί για να τον παρατηρήσουμε και να βλέπουμε πραγματικά τις προτιμήσεις του. Ναι. Και έφαγε το Πάμε. παπονάκι του λοιπόν ο Μπάντζο Ναι. χθες. Εκτός από τη γνώση που αποκτάμε συνεχώς πάνω στη γλώσσα επικοινωνίας του σκύλου, φροντίζουμε πάντα να αισθάνονται ασφαλείς και άνετοι. Γι' αυτό επισημαίνουμε και μπορεί να το λέμε και σε κάθε επεισόδιο, γιατί πραγματικά είναι τόσο σημαντικές αυτές οι αλλαγές που μπορεί να κάνετε μόνο αυτά τα πράγματα. Πολλές φορές έρχονται σε εμάς σκύλοι με σοβαρά προβλήματα συμπεριφοράς και αυτές τις πολύ μικρές αλλαγές βλέπουμε τεράστια διαφορά και απίστευτη χαλάρωση στο σκύλο. Οπότε, μακρύ, σταθερό οδηγό και σαμαράκι τύπου H. Άνετο και σταθερό και αυτό. Με καλή εφαρμογή δηλαδή. Όση περισσότερη ελευθερία κίνησης γίνεται. Επιλογές στον ύπνο με άνεση και ησυχία για ποιοτική ξεκούραση. Φροντίζουμε να κινείται σε μη ολισθηρές επιφάνειες και να μην κάνει δραστηριότητες που τον καταπονούν σωματικά και τον στρεσάρουν. Δηλαδή αυτές οι επαναλαμβανόμενες κινήσεις, το πέταγμα της μπάλας, frisbee, πράγματα δηλαδή που έτσι ανεβάζουν τους ορμόνες του στρες, δεν τις θέλουμε. Κινούμαστε αργά και φροντίζουμε να έχει την απόσταση ο σκύλος με την οποία αισθάνεται άνετα. Δηλαδή αφήνουμε το σκύλο να επιλέγει την απόσταση που θέλει από κάποιον άλλο σκύλο, κάποιον άνθρωπο, κάποιο αντικείμενο. Τον αφήνουμε να μπορεί να έχει όσο περισσότερη ελευθερία κίνησης γίνεται. Επιλογές. Επιλογές. Πρέπει να διακρίνουμε τα σημάδια στρες στους σκύλους ε, και θα μιλήσουμε λίγο αργότερα περισσότερο για το στρες. Ε, Τώρα βάλαμε κάποια έτσι ενδεικτικά που είναι και πολύ έτσι τα πιο εμφανή τέλος πάντων. Όταν βλέπουμε το σκύλο να λαχανιάζει έντονα, να γαυγίζει έντονα, να ουρεί πολύ συχνά στη βόλτα, δηλαδή όχι απλά να κάνει την τουαλέτα του, να το βλέπουμε να ουρεί συνέχεια, να σταματάει για ούρση. Ε, Και χωρίς να υπάρχει λόγος, δηλαδή, να φαίνεται ότι δεν είναι χωρίς αιτία. Είναι ναι. χωρίς αιτία η όρση. Και για την τουαλέτα θα συζητήσουμε πολύ περισσότερο αργότερα. Γενικά, οι σκύλοι μέσα στη μέρα, το φυσιολογικό τους, ας το πούμε έτσι, είναι να ουρήσουν περίπου 7 με 14 φορές. Όταν τους βλέπουμε να ουρούν πολύ συχνότερα, τότε αυτό κάτι μας λέει για την κατάστασή τους. Όταν ξύνονται έντονα, όταν κάνουν αυτό το whale eye που φαίνεται το άσπρο στα μάτια τους, όταν εκρίνουν πολλά σάλια, όταν παγώνουν, όταν αρχίζουν και δαγκώνουν το λουρί στη βόλτα, είναι κάποια από αυτά τα σημάδια που μας δείχνουν ότι ο σκύλος έχει στρεσαριστεί. Θα συζητήσουμε περισσότερα σε επόμενες παρουσιάσεις. Για να δούμε. Λοιπόν, πριν προβούμε σε οποιαδήποτε εκπαίδευση, ας σκεφτούμε να επιτρέψουμε στο σκύλο να συμμετέχει στη ζωή μας με απλό και φυσικό τρόπο. Δηλαδή, πρωτού μπούμε σε μια διαδικασία να μάθουμε στο σκύλο να κάνει συγκεκριμένα πράγματα, ας είμαστε χαλαροί και χαλαρές και να δώσουμε στο σκύλο την ευκαιρία να εξοικειωθεί με το περιβάλλον και θα μάθει μια χαρά να συνυπάρχει μαζί μας. Είναι ο πιο εύκολος και απλός τρόπος να συνυπάρχουμε και να εμπλουτίσουμε και τις ζωές όλων μας. Γνωρίζοντας τι επικοινωνεί ο σκύλος, μπορούμε να του προσφέρουμε τη δυνατότητα να επιλέγει εκείνα τα πράγματα που του αρέσουν και στη συνέχεια, αν χρειαστεί κάποια καθοδήγηση, θα μπορέσουμε τότε να τον εκπαιδεύσουμε και αποτελεσματικότερα. Αλλά ας δώσουμε λίγο χώρο και χρόνο
να, να μπορεί να εξοικειωθεί με το δικό του ρυθμό. Και εδώ έχω κάποιες φωτογραφίες έτσι με τους σκύλους στο σπίτι μας, που τους αφήνουμε και μυρίζουν κάποια αντικείμενα καινούρια που φέρνουμε στο σπίτι, μας μυρίζουν όταν γυρνάμε από τη βόλτα. Ε, Εδώ είναι που κάναμε κάποιες αλλαγές στο σπίτι και οι σκύλοι μπήκαν μέσα και παρατηρούσαν τι κάναμε. Οπότε βλέπουμε ότι το σημαντικότερο για τους σκύλους είναι να παίρνουν πληροφορίες, να παρατηρούν και να βλέπουν τι κάνουμε. Και έτσι παίρνουν το χρόνο τους και εξοικειώνονται. Δεν χρειάζεται να παρέμβουμε καθόλου σε αυτή τη διαδικασία. Αρκεί να έχουμε την ηρεμία και να τους αφήνουμε να το κάνουν. Σκέφτομαι ότι τώρα αυτά μας φαίνονται πολύ απλά, αλλά κάποτε θεωρούσα ότι όχι, δεν πρέπει να το κάνει αυτό ο σκύλος. Όχι, μην μυρίσει, μην ενοχλήσει. Και τελικά πόσο διαφορετικά και εύκολα Ή γίνονται πολλή όλα. επιβράβευση. Πολλή επιβράβευση. Δηλαδή να περιμένω πότε ο σκύλος θα κάνει αυτό που θέλω, ας πούμε, και εκεί να είμαι με το τυλιχουδιάσιμο να τον επιβραβεύσω. Ενώ είναι κάτι αυτό, το να αφήνουμε το σκύλο να είναι ήρεμος και να κάνει αυτή τη φυσιολογική διαδικασία, είναι εσωτερική επιβράβευση που είναι πολύ σημαντικότερη από την εξωτερική. Πάμε στο επόμενο. Ναι. Πώς το περιορίζαμε τον κόσμο τελικά πριν μάθουμε. Το επόμενο. Αρχίζουμε να σας βάζουμε έτσι πάνω σε αυτά που μιλάμε, που χρησιμοποιούμε στην επικοινωνία μας, στη ζωή μας με το σκύλο. Ένα από αυτά είναι το hand signal, το σήμα της παλάμης. Δεν ξέρω στα ελληνικά ποια είναι ο καλύτερος τρόπος να το πούμε περιγραφικά. Ίσως μια κίνηση η οποία όταν χρησιμοποιούμε, η εκπαίδευση ουσιαστικά γίνεται μια επικοινωνία. Γιατί αυτό θέλουμε, να είμαστε ξεκάθαροι μεταξύ μας. Έχουμε εδώ κάποιες φωτογραφίες που πήραμε την άδεια από την Λίντα Ρούγκας να τις μοιραστούμε μαζί σας, οι οποίες είναι από την Νορβηγία, από τη σχολή της του Ρούγκας στη Χούντλαντ. Και μας λέει εδώ η Λίντα ότι η ομορφιά του hand signal είναι να μπορώ να μοιραστώ το φαγητό μου με το σκύλο μου ή να μπορώ να του πω όχι τώρα, χωρίς καμία φασαρία και χωρίς κανέναν εκνευρισμό από κανέναν από τους δυο μας. Στις συγκεκριμένες φωτογραφίες η Λίντα βρίσκεται με ένα σκυλάκι το Φίντο στη σχολή και τρώει παγωτό. Και εκείνος δείχνει ενδιαφέρον για αυτό που τρώει και πολύ απλά δείχνει την παλάμη, χρησιμοποιεί το hand signal η Λίντα, δεν μιλάει στο σκύλο, δεν τον κοιτάει και ο σκύλος καταλαβαίνει και σέβεται την απόφασή της να μην μοιραστεί αυτή τη φορά το φαγητό. Γιατί κάποια άλλη στιγμή θα μπορούσε να το μοιραστεί μαζί μας ένας σκύλος. Είναι πολύ σημαντικό και θελήσαμε έτσι να το βάλουμε αυτό για να καταλάβετε ότι η εκπαίδευση που λέμε συμπεριλαμβάνει διαφορετικά από αυτά που μπορεί να έχετε στο μυαλό σας. Δηλαδή, είναι η καθημερινή επικοινωνία που έχουμε με το σκύλο μας. Δεν ξέρω αν έχετε στο μυαλό αυτή τη μορφή. Εμένα μου έχει αλλάξει όλη την εικόνα της συμβίωσής μου με τους σκύλους, όλο αυτό που έχω μάθει. Και όσο Α, περισσότερο το χρησιμοποιούμε κιόλας, τόσο καλύτερος γίνεται και ο σκύλος στο να το καταλαβαίνει και να ανταποκρίνεται και γρηγορότερα σε αυτό. Να το πούμε και αυτό. και αυτό που ήθελα να πω είναι ότι στην προηγούμενη πάλι και σε όλα αυτά που θα δείτε σήμερα, είναι σημαντικό και να καταλαβαίνουμε την επικοινωνία του σκύλου και να χρησιμοποιούμε και εμείς το σώμα μας και τη δική μας επικοινωνία αντίστοιχα, όπως πριν η Λίντα δεν κοίταξε το σκύλο, είχε μια ευγενική στάση προς το σκύλο με την κινησιολογία της. Ε, Μπορούμε να εφαρμόζουμε όλα αυτά που γνωρίζουμε και αναφέραμε στις προηγούμενες παρουσιάσεις σε πολλούς τομείς, όπως στον εθελοντισμό ή στη συμβίωση με τους σκύλους, τους ελεύθερους σκύλους που έχουμε γύρω μας. Όταν δίνουμε χώρο στο σκύλο και τον σεβόμαστε, τότε καλλιεργούμε τη συνένεση μεταξύ μας και δείχνουμε τις προτιμήσεις ο ένας τον άλλο με ευγένεια και πολύ ξεκάθαρα. Και έχουμε μια πολύ όμορφη συνύπαρξη με ελεύθερους σκύλους, όπως θα δείτε εδώ στο βίντεο, όπου έχω πάει για ένα τάισμα και πριν εθελοντικά βοηθήσω, αποφασίσω να περάσω λίγο χρόνο με αυτούς τους σκύλους, συνυπάρχοντας μαζί τους. Περπατάω σε καμπύλη έτσι ώστε να μην πάω κατά πάνω τους για να νιώσουν πιο άνετα. Θα δείτε ότι ο ένας από τους δύο σκύλους χρησιμοποιώ το hand signal, είναι πολύ πιο άνετος και έρχεται κοντά μου. Υπέροχο συναίσθημα.
Γυρίζω λίγο το κεφάλι έτσι για να μην είναι τόσο κοντά και αμέσως καταλαβαίνει και παίρνει το μήνυμα. Ο άλλος σκύλος δίπλα είναι λίγο πιο διστακτικός, θέλει να κρατήσει τη δική του απόσταση. Κάθομαι κάτω ήρεμα και απλά συνυπάρχουμε μαζί. Είναι μια ώρα που γενικά οι σκύλοι κάθονται και ξαπλώνουν, είναι μεσημέρι, οπότε είναι σε σιέστα εκείνη τη στιγμή. Γυρίζει λίγο το κεφάλι του ένα σκύλος, έτσι να τον παρατηρήσουμε. Και τώρα που σηκώνομαι, επιλέγω να χρησιμοποιήσω πάλι το hand signal για να τους δείξω ότι δεν θα συμβεί κάτι, να μην ανησυχήσουν. Τη δεύτερη φορά που πηγαίνω, αν παρατηρήσετε, κάνω μία λάθος κίνηση. Παρόλο που χρησιμοποιώ το hand signal, κάνω ένα βήμα προς το σκυλάκι, το οποίο δεν νιώθηκε πολύ άνετα να πάω κοντά του και πολύ ξεκάθαρα μου λέει ότι «ΟΚ, θέλω να έχω λίγο μεγαλύτερη απόσταση». Και πήγε, κάθισε πάλι ήρεμα λίγο πιο πέρα. Αυτό που θέλω, έτσι, θέλουμε να σας μεταφέρουμε με τα βίντεο και με το συγκεκριμένο, ότι όλη την ώρα επικοινωνούμε μεταξύ μας. Και αν ξέρουμε και εμείς πώς επικοινωνούν και εμείς πώς μπορούμε να επικοινωνήσουμε, γίνονται όλα τόσο ξεκάθαρα. Και όταν δίνουμε και αυτή την ελευθερία στους σκύλους, βλέπουμε ότι περισσότεροι σκύλοι, ειδικά οι ενήλικοι σκύλοι, θα έρθουν λίγο και μετά θα κρατήσουν μια απόσταση. Και σκεφτόμαστε πολύ όταν έχουμε τους σκύλους με το λουρί και τους καθοδηγούμε, πόσο δεν τους δίνουμε αυτή τη δυνατότητα. Οπότε όταν γνωρίζουμε αυτά και δίνουμε στους σκύλους τη δυνατότητα, θα δούμε ότι θα κρατήσουν πολύ περισσότερο απόσταση και χώρο και θα είναι πολύ πιο ήρεμοι από όταν τους αναγκάζουμε να κάτσουν εκεί κοντά μας, να χαϊδευτούν και να κάνουν έτσι πράγματα που τελικά ίσως να μην νιώθουν πολύ άνετα γι' αυτά. Είναι κοινωνικά όντα, ήρθαν να καθίσουν μαζί μου και επιλέξανε και αυτά τον τρόπο που θέλανε να συνυπάρξουν μαζί μου. Στο επόμενο βίντεο ε, θέλω να σας δείξω, μιλάμε δηλαδή αυτή τη στιγμή, ένα από τα παραδείγματα, πώς εφαρμόζουμε την κινησιολογία μας, τη γλώσσα μας, στην φροντίδα με τους σκύλους, και σε αυτή τη στιγμή είναι όταν σαν επαγγελματίας φροντίζω κάποιους σκύλους. Θέλω αυτό το σκυλάκι να έρθει κοντά μου, για να δω, είναι ένα διστακτικό σκύλος και θέλω αυτό να γίνει χωρίς να τον πιέσω. Εγώ αυτό το ονομάζω silent recall, δηλαδή μια επαναφορά που δεν λέω τίποτα και κοιτάξει το σκύλος μόνο και μόνο από το πώς κινούμε και το πώς ε, στέκομαι, πώς επιλέγει να έρθει κοντά μου, και έτσι έχω μια... Ούψ, πήγα στο προηγούμενο. Κρατάω μια απόσταση. Δεν κάθομαι τόσο καλά, αλλά... Και να που ήρθε η στιγμή να επιλέξει μόνος, να έρθει κοντά μου και να τον δω αν είναι καλά, για να επιλέξω τι άλλο θα κάνω μέσα στην υπόλοιπη μέρα στη φροντίδα του. Δεν χρειάστηκε να πω τίποτα. Κατάλαβα, ηρέμησα, ένιωσε ασφάλεια και ήρθε κοντά μου. Οπότε πάντα πρέπει να έχουμε μια σωστή προσέγγιση και βλέπετε ότι δεν χρειάστηκε καμία εκπαίδευση αυτός ο σκύλος. Πολύ απλά κατάλαβε τι ήθελα και ένιωσε το θάρρος και την ασφάλεια να έρθει κοντά. Μπορούμε όμως και πάνω στην εκπαίδευση να εφαρμόσουμε αυτές τις τεχνικές και αυτή τη γνώση, αν σταματήσει το βίντεο. Είναι από μια συνεδρία που μαθαίνει το σκυλάκι την επαναφορά του να έρχεται και βλέπουμε ότι η κοπέλα, η κηδεμόνας, χρησιμοποιεί μια πολύ ευγενική γλώσσα σώματος και στάση σώματος και έτσι χτίζουν μια εμπιστοσύνη και το σκυλάκι νιώθει ακόμη καλύτερα το να ανταποκριθεί στο κάλεσμα και όλα πηγαίνουν πιο καλά όταν ξέρουμε πώς να κινηθούμε απέναντι στους σκύλους. Οπότε μπορούμε να εφαρμόσουμε όλα αυτά, είναι απαραίτητο να τα εφαρμόσουμε και στην εκπαίδευση. Και αν για κάποιο λόγο κάποιος δεν μπορεί, ας πούμε, να σκύψει και να καθίσει, Μμμ. πάλι η Χρύσα μπορεί να χρησιμοποιήσει, να δείξει ότι δεν είναι απειλητική η Ναι, ναι, απειλή. ναι, ναι.
Μπορεί να γυρίσει στο πλάι και να έχει μια ευγενική, να μην κοιτάξει το... Όπως έκανες, μας περιέγραψες το σαμαράκι με την πλάι πλευρά, να μην σκύψει από πάνω. Εδώ βλέπουμε τώρα την εφαρμογή πάλι στην εκπαίδευση σκύλων με ένα βίντεο από την Ασπασία Σκιαδαρέση από την Πάτρα, όπου χρησιμοποιεί ένα με ένα σήμα, το splitting, το χώρισμα, πάνω στην εκπαίδευση σκύλων σε μια διαδικασία που ονομάζουμε παράλληλο περπάτημα, όπου υπολογίζουμε την απόσταση των σκύλων, το πότε οι σκύλοι νιώθουν καλά και αφήνουμε τους σκύλους να παρατηρήσουν ένα τον άλλον για να γίνουν καλύτεροι και με στη μεταξύ τους παρατήρηση. Ας δούμε το βίντεο και μπορούμε να το σχολιάσουμε μετά αν θέλεις. Όλοι περπατούν αργά, όλοι αφήνουν τους σκύλους να εκφραστούν, υπάρχει ο σωστός εξοπλισμός και το hand signal πάλι χρησιμοποιεί εδώ η Ασπασία. Βλέπουμε ότι επιλέγουν, τους δίνουμε την ευκαιρία να επιλέξουν την απόσταση. Οπότε, άλλο ένα παράδειγμα που θα δείτε τώρα, πάλι με παράλληλο περπάτημα, από την Άρτεμις Αντωνίου αυτή τη φορά. Είναι στην Νορβηγία, αν δεν κάνω λάθος. Χρησιμοποιούμε δηλαδή τεχνικές που αφήνουμε τους σκύλους να εκφραστούν, να επικοινωνήσουν, να αντιληφθούν τι συμβαίνει στο περιβάλλον γύρω τους. Και γνωρίζουμε και εμείς πώς θα κινηθούμε γύρω από τους σκύλους. Πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο slide, να σας δείξουμε άλλο ένα παράδειγμα για το πώς εφαρμόζουμε όλα αυτά που σας έχουμε πει στην εκπαίδευση, αυτή τη φορά μαθαίνοντας από την καλύτερη στον κόσμο. Ναι, και όπως και στο προηγούμενο που δείχναμε το παράλληλο περπάτημα από τις συναδέλφισές μας, πάλι και εκεί δεν παρεμβαίνουμε στην ουσία στην επικοινωνία. Το μόνο που κάνουμε είναι δίνουμε στους σκύλους τη δυνατότητα να έχουν την κατάλληλη απόσταση και να εξασκούν τη γλώσσα επικοινωνίας τους. Δεν επιβραβεύουμε, προσέχουμε ή φροντίζουμε να κινούμαστε αργά και να δίνουμε έτσι ευκαιρία για ευγενική αλληλεπίδραση. Και εδώ έγινε κάτι παρόμοιο. Είχαμε πάει με τη Χρύσα πέρυσι και συναντήσαμε την Τούρη Τρούγκας. Και σε μία από τις συναντήσεις συμμετείχαμε και στην εκπαίδευση εδώ αυτού του σκύλου, που στην ουσία δεν ήταν εκπαίδευση, αλλά ήταν μια μαγική εμπειρία. Και εκεί είδαμε ότι όταν κι εμείς οι άνθρωποι μοιραζόμαστε ίδιες αξίες, μεθόδους και κώδικα ηθικής, πραγματικά αλλάζουμε το περιβάλλον. Η παρατήρηση των σκύλων είναι στο επίκεντρο όσων κάνουμε. Και αυτή ήταν η περίπτωση ενός σκύλου, ο οποίος είχε μια πολύ άσχημη εμπειρία από έναν groomer και μετά από αυτό άρχισε να αντιδράει σε όλους τους ανθρώπους. Και μας έδειξε η Τούριτ κάποιες τεχνικές τέλος πάντων και στην ουσία το μόνο που κάναμε ήταν να βρεθούμε εκεί ήρεμα με το σκύλο και να το επιτρέψουμε να μας εμπιστευτεί. Και μέσα σε ελάχιστη ώρα, εκεί που ήταν ένας σκύλος που δεν μας πλησίαζε, ήταν κοντά μας, σαν να γνωριζόμασταν πάρα πολύ καιρό. Είδαμε πραγματικά μια μεταμόρφωση. Και ήταν ό,τι πιο όμορφο. Και στο workshop τώρα που θα κάνουμε με τη Χρύσα θα δείξουμε πιο αναλυτικά έτσι και το πώς δουλέψαμε.
Και Είδαμε πράγματα, η αλήθεια είναι ότι είδαμε κάτι που δεν το είχαμε ξαναδεί. Μας ναι. έδωσε μια πληροφορία φοβερή για το πώς θα χειριστούμε την όλη κατάσταση και πολύ μεγάλη αλλαγή στο σκύλο όταν κινηθήκαμε έτσι όπως έπρεπε. Γιατί πραγματικά και η Τούριτ, παρόλο που είναι τώρα 50 χρόνια και εκπαιδεύτρια, και αυτή εξελίσσεται συνέχεια, εξελίσσει τις μεθόδους της και μαθαίνει από τους σκύλους. Και εκείνη μαθαίνει, βλέπει τι τις δείχνουν οι σκύλοι ότι τους κάνει να αισθάνονται πιο άνετα, και όντως και εμείς το βλέπουμε, ότι δεν έχουμε κάποια συνταγή. Με αυτό το σκύλο κάνουμε εκείνο, με τον άλλο σκύλο κάνουμε το άλλο. Βλέπουμε, παρατηρούμε και προσαρμοζόμαστε. Οπότε έτσι θέλαμε να σας δείξουμε έτσι ένα παράδειγμα του πώς κάτι που φαίνεται ακραίο μέσα σε λίγη ώρα μπορεί να διορθωθεί χωρίς πραγματικά να κάνουμε τίποτα και να έχουμε την απόλυτη εμπιστοσύνη του σκύλου μετά. Αυτό που λέει και η Τούριντ, που λέει ότι όταν δείχνεις, σε εμπιστεύεται ο σκύλος, μετά μπορείς να κάνεις πραγματικά τα πάντα μαζί του. Και η κηδεμόνας ήταν εκεί με τις σημειώσεις της, ακολούθησε τα πάντα απέναντι στην Τούρη. Ναι. Φοβερό, φοβερό. Πάμε στο επόμενο slide να δούμε τι σας έχουμε ετοιμάσει. Εδώ βλέπουμε, θα δείτε ένα από τα σήματα των σκύλων, πώς χρησιμοποιεί τη γλώσσα του. Και το έχουμε βάλει εδώ γιατί βλέπουμε ότι μπορούμε να εφαρμόσουμε όλα αυτά που μάθαμε σαν dog walker. Σε αυτό το βίντεο είναι ως dog walker η δουλειά μου, στο συγκεκριμένο βίντεο. Και αφήνω το σκύλο να εκφραστεί και να έχει επιλογές. Και αυτό είναι απαραίτητο. Και πηγαίνοντας βόλτα με αυτόν τον υπέροχο σκύλο, είδα πώς εξελίχθηκε μια πολύ, πολύ όμορφη έτσι, επικοινωνία. Χρησιμοποίησε ο Ραγιάν εκεί την παρέκκληση. Για δείτε. Είναι μια γάτα εκεί στο τρίτο αυτοκίνητο. Πήγε πιο αργά, γύρισε το κεφάλι, έκανε μια καμπύλη που ήταν αρκετή για εκείνον και αυτή τη γάτα για να πάνε όλα καλά. Υπήρχε δυνατότητα με το σωστό εξοπλισμό να μπορέσει να κάνει αυτό ο σκύλος και όλα πήγαν μια χαρά. Οπότε πρέπει να γνωρίζουμε, δεν βγάζουμε απλά μια βόλτα το σκύλο. Είμαστε εκεί για να γίνει όλο αυτό μια πολύ όμορφη εμπειρία για εκείνον και πρέπει να γνωρίζουμε κάτι παραπάνω. Άιβι. Η εφαρμογή στην καθημερινότητα με τους σκύλους μας. Διάλεξε αυτό το βίντεο γιατί ε, ήταν πέρυσι το καλοκαίρι, είχε πάρα πολύ ζέστη και ο Μπάντζο με πήγε βόλτα μόνο στο, τέλος πάντων, βρήκαμε ένα στενάκι ε, και πραγματικά προσφέρουμε στο σκύλο μια τόσο ποιοτική βόλτα όταν δεν δίνουμε εντολές και δίνουμε χώρο να είναι σκύλος, όταν δεν το αποσπάμε την προσοχή. Ε, και θεώρησα έτσι ότι ήταν ένα ωραίο παράδειγμα. Θα υποβάλω λίγο πάλι από την αρχή Εύη να παίξει, γιατί Πόσες μυρωδιές βρήκε και τι ωραία μέρη ανακαλύπτουν κιόλας όταν τους αφήνουμε να μας πάνε και εκείνοι που τους τραβάει η μύτη τους. γιατί συνεχίζουν να ανακαλύπτουν πράγματα σε όλη τους τη ζωή και ενήλικες σκύλοι. Δεν αρκεί ένα κουταβάκι να νοικοποιήθηκε και εξοικειώθηκε με το περιβάλλον. Όλη τους τη ζωή έχουν να ανακαλύψουν τον κόσμο. Δεν σταματάει αυτό. Ο Μπάντζο εδώ είναι 9 χρονών στο βίντεο. Υπέροχο. Για να δούμε τι Σωστά. άλλο έχουμε ετοιμάσει. Τι έχουμε ετοιμάσει. Έχουμε ετοιμάσει, λοιπόν, εδώ είναι ο Μάιλο,
Ε, Πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε τώρα αυτή τη γνώση στη ζωή μας με έναν πιο ευαίσθητο σκύλο. Ε, Όταν του παρέχουμε την επιλογή, όπως θα δείτε στο συγκεκριμένο βίντεο, να απομακρυνθεί από αυτό που τον φοβίζει και είμαστε εκεί με τη γνώση για να τον καταλάβουμε και να τον υποστηρίξουμε, να χτίσουμε μια αμοιβαία εμπιστοσύνη και σιγά σιγά να ξεπεράσει τις φοβίες του. Οπότε με αυτόν τον υπέροχο σκύλο που χρειάζεται κάποιες αποστάσεις θα δείτε τι επιλέγει να κάνει ο Μάιλο και για ποιο λόγο. Δεν πήγε σε εκείνο το σημείο για να μυρίσει κάτι, πήγε για να αποφύγει το μηχανάκι, γιατί δεν ένιωθε καλά στο δρόμο να βρεθεί τόσο κοντά στο μηχανάκι. Οπότε επέλεξε να απομακρυνθεί και γιατί είχε την επιλογή, εφόσον το έχω ένα πολύ μακρύ οδηγό 5 μέτρα. Αφού ένιωσε ότι ήταν όλα καλά, επιστροφή. Δεν χρειάστηκε τίποτα άλλο να κάνω και απλά να του δώσω την ευκαιρία να το διαχειριστεί μόνος του. Και στα βίντεο πόσες φορές παρατηρούμε, πάρα πολλές φορές, εδώ και τόσα χρόνια, πόσο κάθε φορά που παρεκκλίνει ο σκύλος όταν περνάει ένα αυτοκίνητο, περνάει κάποιος άνθρωπος, όταν τρέχει κάποιος, δεν φαίνεται, είναι τόσο διακριτικό, που καμιά φορά βλέπουμε το βίντεο και τρίτη και τέταρτη φορά, γιατί Ναι, ψάχνουμε για κάτι άλλο και λέμε, όχι δες, εκείνη τη στιγμή που περνούσε αυτό, ο σκύλος παρέκλεινε. Είναι πραγματικά. απίστευτη παρατήρηση. Στο συγκεκριμένο είναι λίγο πιο ξεκάθαρο γιατί ο Μάιλο πραγματικά έχει μεγάλη φοβία με τα αυτοκίνητα και επιλέγει να πάει πολύ μακριά. Αλλά είναι σκύλοι που θα δούμε ότι μπορεί να θέλουν με μικρότερη απόσταση. Ε, Αν δεν γνωρίζαμε, δεν θα καταλαβαίναμε ότι γι' αυτό το λόγο έγινε αυτή η κίνηση. Ναι. Και άλλο ένα παράδειγμα έτσι από την καθημερινή μας ζωή. Είμαι για τον ερχομό ενός νέου μέλου στην οικογένεια. Πώς πάλι δεν χρειάστηκε να εκπαιδεύσω κάτι για να εξοικειωθούν οι σκύλοι. Εδώ στην πρώτη φωτογραφία είναι ε, πριν γεννηθεί ο μικρός, που έδινα στους σκύλους να εξερευνήσουν τα καινούρια αντικείμενα, τα παιχνιδάκια πριν τα έτσι μοιράσουν στο σπίτι και αρχίζανε και καταλαβαίνουν ότι αυτό δεν είναι κάτι που θα παίξουμε μαζί τους, ε, και έτσι εξοικειώθηκαν πολύ ήρεμα με τα νέα αντικείμενα και τα παιχνιδάκια. Γιατί τα παιχνιδάκια των παιδιών μοιάζουν πολύ και με τα παιχνίδια των σκύλων πλέον. Οπότε, Ιδιαίτερα στη μικρή ηλικία. ναι. Και έτσι τους έδωσα, τα είχα μέσα στην τσάντα πρώτα, τους άφησα να τα μυρίσουν και έκανα σιγά σιγά έτσι τη διαδικασία, τη διακόσμηση του σπιτιού. Στην επόμενη φωτογραφία είναι εδώ που οι σκύλοι αράζουν μαζί μας. Ε, Στην άλλη φωτογραφία ήταν το πολύ ενδιαφέρον που κάθε φορά που σηκωνόμουν, όταν ήταν και ο Χιλάς πολύ πολύ μικρούλης ακόμα, τον άφηνα κάτω στο πάτωμα και μπορεί να σηκωνόμουν να κάνω κάτι παραδίπλα, πάντα με ενεργή επίβλεψη. Και πάντα ένας από τους δύο σκύλους σηκωνόταν και καθόταν δίπλα του. Και αυτό είναι κάτι που μας το λέει η Τούριτ, μου το έλεγε και πριν, μόλις της είπα ότι περιμένουμε παιδί. Μου λέει να προσέχεις γιατί οι σκύλοι θα γίνουν babysitter. Και μου φαινόταν απίστευτο γιατί λέω οι σκύλοι δεν έχουν έτσι κάποια τέτοια τάση ούτε για φύλαξη, δηλαδή ούτε τους έχουμε εκπαιδεύσει για κάτι τέτοιο. Και όντως είναι ένα ένστικτο. Οπότε όταν αναγνωρίζουμε τα ένστικτα του σκύλου βλέπουμε γιατί μπορεί να ενισχυθεί σε κάποιες περιπτώσεις ας πούμε, που μπορεί να στρεσαριστούν, και όταν ας πούμε, πρέπει να πάρουν ένα ρόλο γιατί δεν τον παίρνουμε εμείς. Οπότε ήταν κάτι που και το άφησα να συμβαίνει, δηλαδή τους άφησα ας πούμε να κάθονται δίπλα στο παιδί, εφόσον ήθελα να το κάνουν, αλλά δεν τους έδωσα ποτέ αυτή την ευθύνη. Ήμουνα πάντα εκεί και γι' αυτό ήταν πάντα και τόσο ήρεμη. Και στο βίντεο είναι έτσι κάτι πολύ όμορφο. Όταν αρχίζαμε και βάζαμε τα baby gates, τα πορτάκια, γιατί το πρώτο διάστημα, ας πούμε, δεν θέλαμε οι σκύλοι να πηδάνε πάνω στο κρεβάτι με το νεογέννητο. Και άρχισα να κλείνω τα πορτάκια σιγά σιγά, φεύγοντας από το σπίτι
πριν γεννηθεί ο μικρός, για να εξοικειωθούν με αυτό. Οπότε όσο ήμασταν στο σπίτι μου, κοιμόμαστε στο δωμάτιο και η σκύλη κοιμόταν στο σαλόνι, έκλεινα για λίγη ώρα το πορτάκι, για να συνηθίσουν έτσι το κλείσιμο της πόρτας. Και μετά, φεύγοντας από το σπίτι, άρχισα να κλείνω το πορτάκι για να συνηθίζουν πάλι ότι θα υπάρχει αυτός ο μικρός περιορισμός. Και ο Μπάντζο, όταν άρχισε να το καταλαβαίνει αυτό, επειδή έχανε την πρόσβαση στο κρεβάτι, πήγαινε και ξάπλωνε εκεί μπροστά στο χαλάκι και έκανε τάχα μου και κοιμόταν. Και άμα δεις και το βλέμμα του, είναι σε φάση, φεύγεις, εγώ είμαι εδώ. Και μου φάνηκε τόσο ενδιαφέρον αυτό το πράγμα, δηλαδή αυτή την ευστροφή, αυτή την εξυπνάδα, δεν θέλουμε να την εμποδίζουμε. Γιατί είναι, δεν ξέρω πώς να το πω, είναι χαρά της ζωής αυτό, έτσι. Να μπορείς να μην φοβάσαι, να μπορείς να επικοινωνείς και πώς, να μπορείς να επικοινωνείς ότι κάτι σου αρέσει, την προτίμησή σου. Προτιμώ να μπορώ να ξαπλώσω σε αυτό το δωμάτιο, αλλά να το κάνεις έτσι και με ένα πιο παιχνιδιάρικο τρόπο. Γιατί καταλαβαίνουν κιόλας και το όριο που τους βάζουμε. Και αυτό έτσι μου έκανε τόσο πολύ εντύπωση. Οπότε εκεί έλεγα εντάξει, το δίνω, κάτσε τώρα εδώ. Αλλά μετά μπήκε σιγά σιγά και το όριο και όντως το κατάλαβαν και ήταν όλα μια χαρά. Για ένα διάστημα δεν έμπαινα στο δωμάτιο. Και πολύ φυσιολογικά έγινε όλο αυτό. Ναι, ναι. Άρα θέλουμε έτσι να σας δώσουμε αυτή την αίσθηση ότι μπορεί να μπει ένα όριο, μπορεί να είναι ευγενικό και δεν χρειάζεται να είμαστε αυστηροί. Και οι σκύλοι την καταλαβαίνουν την αυστηρότητα, όσο και να προσπαθούμε έτσι να το κρύβουμε, την καταλαβαίνουν την ένταση. Οπότε κάνει καλό και σε εμάς να εξασκούμε την ηρεμία μας. Ναι, πολύ όμορφο. Και θεωρήσαμε σημαντικό να αναφέρουμε πολύ γρήγορα για τα κουτάβια και την εκπαίδευση. Και διαλέξαμε ένα απόσπασμα από το βιβλίο της Τούριτ που είναι πολύ έτσι επεξηγηματικό. Μέχρι τα κουτάβια να γίνουν 4 με 5 μηνών, κατέχουν την κουταβίσια άδεια. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να τη βγάλουν καθαρή με πολλά πράγματα χωρίς να αντιδράσουν οι ενήλικοι σκύλοι. Όταν χρειάζεται να τα βάλουν στη θέση τους, θα το κάνουν με ευγενικό και μη βίαιο τρόπο. Μας λέει η Τούριτ λοιπόν. Και εμείς γενικά ακολουθούμε την προσέγγιση των σκύλων, τις φυσικές τους συμπεριφορές και έτσι η εκπαίδευση στα κουτάβια ξεκινάει, φυσικά εξοικειώνονται, κοινωνικοποιούνται, αλλά η εκπαίδευση ξεκινάει έτσι λίγο αργότερα, μετά τους 6 μήνες. Μιας και μιλάμε για εκπαίδευση, είναι καλό να αναφέρουμε αυτά που εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να κάνουμε με το σκύλο μας, κάποιες έτσι συμπεριφορές που χρειάζονται για να μπορούμε να επικοινωνούμε με το σκύλο και αυτά εμείς θεωρούμε κομμάτι της εκπαίδευσης. Κάτι που πρέπει να ξέρει ο σκύλος απαραίτητα και για την ασφάλειά του είναι η επαναφορά και γίνεται με έναν πολύ όμορφο τρόπο πάντα, έχοντας αμοιβαία εμπιστοσύνη ο σκύλος σε εμάς και εμείς το σκύλο. Σημαντικό είναι να γνωρίζουμε τον ήχο προσοχής, το attention sound που λέμε, όπου είναι ένας ουδέτερος ήχος που απλά θέλουμε ο σκύλος να επιστήσει την προσοχή για να μπορέσουμε να πούμε κάτι στη συνέχεια. Θέλουμε να μας ακούσει σε αυτό το σημείο για να δούμε τι θα ακολουθήσει. Πολλές είναι οι χρήσεις του attention sound, του σήματος αυτού μέσα στην εκπαίδευσή μας με το σκύλο. Ένα άλλο τεράστιο κεφάλαιο που θεωρούμε απαραίτητο, δηλαδή αν κάτι πρέπει να μάθει να επικοινωνεί ο σκύλος με εμάς και εμείς με το σκύλο, είναι το σήμα του χεριού, το hand signal. Μπορεί να σημαίνει πολλά, το χρησιμοποιούμε σε πολλές καταστάσεις. Κάποια παραδείγματα από το τι θέλουμε να πούμε στο σκύλο, τι του ζητάμε με ευγένεια, είναι το όχι τώρα, αυτό δεν είναι για σένα, αυτό δεν μου αρέσει, ηρέμησε, είμαι εγώ εδώ, θα επιστρέψω, όλα καλά, μην ανησυχείς, δεν θα συμβεί κάτι, περίμενε λίγο, ή σε άκουσα τώρα και αναλαμβάνω εγώ. Παραδείγματος χάρη, αν θα γαργήσει κάπου ο σκύλος γιατί κάτι τον ανησύχησε και μας ενημερώνει, πηγαίνουμε εκεί και του δείχνουμε πολύ ξεκάθαρα ότι ευχαριστώ, σε άκουσα, τώρα αναλαμβάνω εγώ αυτό το ρόλο που χρειάζεται και πολλούς άλλους και σε πολλές άλλες καταστάσεις. Είναι μια ευγενική επικοινωνία που έχουμε με το σκύλο μας.
Κάτι που είναι πολύ σημαντικό και το γνωρίζουμε όλοι και το θέλουμε όλοι και οι περισσότεροι κηδεμόνες έρχονται σε εμάς για αυτό το λόγο, είναι να κάνουν μια βόλτα με το σκύλο τους έχοντας χαλαρό το λουρί και απολαμβάνουν να απολαύσουν και οι δύο τη βόλτα. Ε, Αυτό μπορούμε με το σωστό εξοπλισμό και τη σωστή καθοδήγηση να το ζήσουμε με το σκύλο μας, τον ανθρώπων καθοδήγηση. Οι σκύλοι είναι ωραία να πηγαίνουν σε διαφορετικά μέρη, μέσα σε αυτή τη βόλτα δηλαδή συμπεριλαμβάνουμε και αυτό, να συναντούν διαφορετικούς σκύλους και ανθρώπους και όλο να είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία. Κάτι που θέλουμε κάποιες φορές να χρησιμοποιούμε στο σκύλο μας, με το σκύλο μας, είναι το άστο. Δηλαδή να πούμε στο σκύλο να αφήσει κάτι από το στόμα του, να τον ευχαριστήσουμε μετά, γιατί είναι κάποιες φορές που λόγω ασφάλειας που χρειάζεται. Και κάτι άλλο επίσης που θέλουμε να συμπεριλαμβάνει η καθοδήγηση, η εκπαίδευσή μας με τους σκύλους και τους ανθρώπους τους είναι να έχει ο σκύλος κάποιες καλές συνήθειες μαζί μας, όπου μέσα σε αυτές είναι και οι συνεδρίες που κάνουμε που ηρεμεί ο σκύλος δίπλα μας και να μπορούμε να συμβιώνουμε, να καθόμαστε κάπου μαζί με το σκύλο μας και να είμαστε και οι δύο πλευρές ήρεμες. Οπότε θέλουμε αυτά να τα δουλεύουμε με τους σκύλους και τους ανθρώπους τους. Υπάρχουν όμως και κάποια πράγματα τα οποία Δεν χρειάζεται. δεν χρειάζονται. Και 5 πράγματα έτσι διαλέξαμε. Φυσικά υπάρχουν πολλά περισσότερα, αλλά είπαμε να βάλουμε τα πιο δημοφιλή. 5 πράγματα που δεν χρειάζεται ούτε να ξέρει ο σκύλος, ούτε τα χρησιμοποιούμε ποτέ στην εκπαίδευσή μας. Καμία είδους τιμωρία, εκφοβισμό και πίεση. Το heel δεν το χρησιμοποιούμε καθόλου, δηλαδή ο σκύλος να περπατάει ακριβώς δίπλα μας. Και πόσο μάλλον για να είναι να μας κοιτάει κιόλας. Είναι πολύ άβολο και δοκιμάστε το κι εσείς να περπατάτε με το κεφάλι ψηλά, κάνοντας διάφορα πράγματα. Είναι πολύ επιβαρυντικό και ο σκύλος δεν έχει κανένα έλεγχο του περιβάλλοντος του, το οποίο είναι εξαιρετικά σημαντικό για εκείνον. Επίσης να έχει την προσοχή του σε εμάς ή και να μας κοιτάζει στα μάτια, έτσι, και το look at me είναι κάτι πολύ... Τουλάχιστον παλιότερα ήταν πολύ συνηθισμένο, τώρα δεν το βλέπουμε τόσο συχνά ευτυχώς. Να κάθεται και να ξαπλώνει κατ' εντολή και να πηγαίνει να μένει σε μια συγκεκριμένη θέση ενώ συμβαίνουν διάφορα γύρω του. Από όλα αυτά θα μπορώ να πω ότι το κάτσε ήταν κάτι που είχα μάθει έτσι πολύ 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 αρχικά όταν είχα ξεκινήσει όπως χιλιάδες άλλοι εκπαιδευτές και γενικά θεωρείται κάτι σημαντικό να ξέρει ο σκύλος. Και τα τελευταία 5 χρόνια που δεν το έχω ζητήσει ποτέ από κανένα σκύλο, εγώ και πόσοι άλλοι συνάδελφοι και συναδέλφισες, Χρήστο, σου έχει χρειαστεί ποτέ να το ξέρεις? Όχι. Ποτέ, ποτέ και για Ε, τίποτα. Οπότε όλα αυτά είναι πραγματικά αχρίαστα και Αντίθετα, πες. συγγνώμη, σε διάκοψα. Αντίθετα, έχω παρατηρήσει πόσες φορές και για ποιο λόγο επιλέγει να το χρησιμοποιήσει ο σκύλος σε άλλες καταστάσεις, με στη γλώσσα. Πολύ, πολύ σωστά. Αυτό ακριβώς θα έλεγα, ότι όταν δεν τα ζητάμε αυτά, βλέπουμε πόσο πολύ πιο έτσι πλούσια είναι η γλώσσα του σκύλου και πόσο εξαιρετικές είναι οι επιλογές που κάνει όταν έχει τη δυνατότητα να αισθάνεται ασφάλεια και μαθαίνουμε και πολλά περισσότερα πράγματα από τους σκύλους. Και σίγουρα του δίνουμε και του σκύλου να έχει έλεγχο της ζωής του. Αυτά για τώρα. Θα τα αναλύσουμε αργότερα. Πρέπει λοιπόν να αναρωτηθούμε. Ο σκύλος είναι δεμένος με εμάς ή με το εγώ μας. Και φυσικά αυτό επεκτείνεται σε όλες μας τις σχέσεις. Είναι γύρω μας δεμένοι με εμάς ή με το εγώ μας. Το ίδιο ισχύει δηλαδή και στη σχέση μας με το σκύλο. Το πώς αλληλεπιδρούμε με τους σκύλους λέει πολλά για την ποιότητα που επιλέγουμε να έχουμε σαν άνθρωποι γενικότερα, για τις συνήθειές μας και για τον τρόπο που αλληλεπιδρούμε με τον κόσμο. Και θεωρώ ότι γι' αυτό, Εύη, δέσαμε τόσο πολύ με αυτό τον τρόπο, με αυτή τη μεθοδολογία και με την Τούρη. Έχουμε δύο υπέροχες φωτογραφίες από τη Σάσκια Λουκαρέα, ο Άρτσι και Το τζατσίκι. τέλειο, που εξερευνούν και πίσω νομίζω είναι η ελπίδα. Ναι.
Και επειδή πολλά πράγματα τα κάνουμε, έχουμε κάνει και εμείς πολλά λάθη, τα γίνονται γιατί επικρατούν διάφορες απόψεις και δεν υπάρχει σωστή γνώση. Θέλουμε, εκτός από την τροφή για σκέψη, να σας δίνουμε και πληροφορίες που σέβονται τους σκύλους, σέβονται τους ανθρώπους και έχουμε ξεκινήσει και έχω ξεκινήσει εκδόσεις βιβλίων με το βιβλίο της Τούρι Ντρούγκας για τα σήματα ηρεμίας και έρχονται και άλλα. Το επόμενο τώρα που έρχεται είναι τη Σιντόρ Παγκάλ, επίσης εξαιρετικό για το σκύλο και την επικοινωνία του και τις συμπεριφορές του. Οπότε σας προτείνουμε έτσι βιβλία και διάφορες άλλες πηγές και στα σχόλια, στα βίντεο εδώ στο YouTube και στις σελίδες μας για να μπορείτε να ενημερώνεστε από αξιόπιστες πηγές. Είτε λοιπόν είστε επαγγελματίε, είτε είστε κηδεμόνες, είτε φροντιστές σκύλων, επικοινωνήστε μαζί μας για εξατομικευμένες συνεδρίες, σεμινάρια ή καθοδήγηση και εκμάθηση των μεθόδων μας και μπορούμε να δουλέψουμε μαζί σας είτε διαδικτυακά είτε διαζώσεις αν είμαστε κοντά. Έχετε τα στοιχεία της επικοινωνίας μας και θα θέλαμε να μεγαλώσει ο κύκλος των ανθρώπων που δουλεύουν με αυτόν τον τρόπο. Αυτός νομίζω είναι ο μεγαλύτερος στόχος μας, να αλλάξουμε τη ζωή των σκύλων μέσα από αυτό. Και έχουμε και τα Q&A μας. Τώρα το επόμενο Q&A μας θα είναι σε συνδυασμό και με την προηγούμενη παρουσίαση και αυτή, γιατί θεωρούμε ότι ε, είναι ίδια η θεματολογία. Αν θέλετε λοιπόν να συμμετέχετε με δικά σας βίντεο και φωτογραφίες, να πάρετε πιο εξατομικευμένες συμβουλές και να μας κάνετε και τις ερωτήσεις σας, μπορείτε να στείλετε σε κάποιο από τα δύο email και να πούμε πολλά περισσότερα για τη γλώσσα σώματος του σκύλου, για τη δική μας, πώς τους επηρεάζουμε και πώς μπορούμε πρακτικά στην καθημερινότητά μας να κάνουμε τις ζωές μας πιο όμορφες. Και στο επόμενο επεισόδιο τι έχουμε, Χρύσα? Στο επόμενο επεισόδιο θα σας πούμε πώς να επιλέξετε, πώς να βρείτε, τι στοιχεία πρέπει να αναζητήσετε, το σωστό άτομο για τη φροντίδα και την εκπαίδευση του σκύλου σας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.